Πάμε τώρα να καλημερίσουμε και να συζητήσουμε με τον κοινοβουλευτικό εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ, τον κύριο Παναγιώτη Λαφαζάνη. Κύριε Λαφαζάνη, καλημέρα σας. Καλημέρα κύριε Χατζηνικολάου, καλημέρα στους ακροατές και ακροατριές μας. Θέλω να ξεκινήσουμε σχολιάζοντας, σας παρακαλώ, όσα έγιναν χθες στη Βουλή με τη Χρυσή Αυγή. Θέλω να σας ρωτήσω αν κατά τη γνώμη σας ο τρόπος με τον οποίο έχει κινηθεί μέχρι τώρα όλη αυτή η υπόθεση της Χρυσής Αυγής κατ' ουσίαν την ενισχύει, δηλαδή κατ' ουσίαν ηρωοποιεί εντός πολλών εισαγωγικών τα προφυλακισμένα στελέχη της και δια του αποκλεισμού τους από τα πάνελ και από τις τηλεοπτικές συζητήσεις δημιουργεί μια αχλή αντισυστημικότητας γύρω από το κόμμα αυτό. Κοιτάξτε, όλη τη διαδικασία η οποία έχει ακολουθήσει σχετικά με τις διώξεις στον χώρο της Χρυσής Αυγής την ακολούθησε η δικαιοσύνη με δικές της αποφάσεις, με έρευνα και με πρωτοβουλίες οι οποίες βεβαίως επισπεύθηκαν μετά την δολοφονία Φίσα. Και θέλω να υπογραμμίσω ότι μέχρι τότε βεβαίως ούτε οι διαδοχικές κυβερνήσεις ούτε και η δικαιοσύνη είχε κάνει απολύτως τίποτα για πολύ εμπεριστατωμένες καταγγελίες που γίνονταν και από το εσωτερικό της χώρας αλλά και από ευρωπαϊκά και διεθνή όργανα σχετικά με την εγκληματική δραστηριότητα η οποία εφαίρετο να πραγματοποιείται από μέλη και στελέχη της Χρυσής Αυγής. Λοιπόν, η δικαιοσύνη είναι υπεύθυνη με τις πρωτοβουλίες της και με τις διαδικασίες που ακολουθεί για τις διώξεις και τον ρυθμό αυτών που παίρνουν και τον χαρακτήρα που παίρνουν. Εμείς στη Βουλή δεν αποφασίζουμε όταν έρχονται άρσεις ασυλίας για την ενοχή ή όχι κατηγορουμένων. Από τη στιγμή που έρχεται από την πλευρά της δικαιοσύνης και κατατίθεται στη Βουλή αίτηση άρση ασυλίας προκειμένου να ασκηθούν διώξεις, τότε εμείς αυτό που κοιτάζουμε και αυτό που κοιτάζει η Βουλή είναι αν υπάρχουν πολιτικά κίνητρα στην δίωξη ή αν αυτό που κατηγορούνται οι βουλευτές έχουν εμπίπτουν στην πολιτική τους δραστηριότητα. Αν δεν γίνεται αυτό, εμείς κατά τεκμήριο και ιδιαίτερα ο ΣΥΡΙΖΑ σπέβδει αμέσως να άρει την ασυλία. Αυτό το έχουμε κάνει και χωρίς εξαίρεση για οποιονδήποτε βουλευτή ανεξαρτήτως πολιτικού κόμματος και πολιτικών αντιλήψεων. Εδώ τώρα μήπως κύριε Λαφαζάνη θα έπρεπε να τρέξουν πιο γρήγορα οι διαδικασίες και να έχουμε γρήγορα μια δίκη. Βεβαίως πρέπει να τρέξουν πολύ πιο γρήγορα οι διαδικασίες. Βεβαίως δεν είμαι νομικός, αλλά μου κάνει εντύπωση ότι δεν έχει προχωρήσει η υπόθεση της δίκης για τη δολοφονία του Φίσα, για αυτή τη στιγερή δολοφονία. Νομίζω ότι πρέπει αυτή η υπόθεση να προχωρήσει ταχύτατα. Δεν ξέρω αν ήδη έπρεπε να είχαμε δίκη σε αυτό το θέμα. Και επίσης και για τις άλλες υποθέσεις πρέπει να επισπευθούν όλες οι διαδικασίες. Εδώ ξέρω τα προβλήματα της δικαιοσύνης βεβαίως, αλλά νομίζω ότι αυτές οι υποθέσεις, επειδή έχουν ευρύτερη και κρίσιμη θα έλεγα πολιτική σημασία και έχουν πολιτικές προεκτάσεις, πρέπει να γίνει ό,τι το δυνατόν για να επισπευστούν, για να προχωρήσουν, για να καθαριστεί από τη δικαιοσύνη τάχιστα αυτή η υπόθεση. Μάλιστα. Τώρα θέλω το σχόλιο σας για το χθεσινό κλείσιμο, ευνηδιαστικό κλείσιμο της Βουλής. Κύριε Χατζηνικολάου, ήταν απαράδεκτο αυτό το κλείσιμο που έγινε, χωρίς να υπάρξουν κοινοβουλευτικές διαδικασίες, χωρίς συζητήσεις, χωρίς να συζητηθεί αυτή η πρωτοβουλία στη διάσκεψη των Προέδρων. Όλοι ευνηδιάστηκαν και άρχισε από προχθές το βράδυ μάλλον, χτες το πρωί πιο έντονα η φημολογία ότι επίκειται κλείσιμο της Βουλής και χειροκολήθηκε αργά το μεσημέρι
το κλείσιμο της Ολομέλειας. Πώς το εξηγείτε, κύριε Λαφαζάνη? Τι ερμηνεία δίνετε? Κοιτάξτε, εγώ κάνω πάρα πολλές υποθέσεις για τη σκοπιμότητα που κρύβει αυτό το κλείσιμο, γιατί σίγουρα κρύβει σκοπιμότητες. Το πρώτο και κύριο νομίζω είναι ότι η κυβέρνηση θέλει κρίσιμα νομοσχέδια, κρίσιμα θέματα, κρίσιμα μέτρα, τα οποία χρειάζονται την έγκριση της Βουλής, να τα περάσει χωρίς προβλήματα. Γιατί ξέρετε ότι στα θερινά τμήματα η σύνθεση τους είναι ελεγχόμενη, είναι περιορισμένα τα τμήματα. Η κυβέρνηση τοποθετεί τους βουλευτές σύμφωνα με την βούλησή της και επομένως μπορεί να εξαιρέσει ανάλογα το νομοσχέδιο σειρά από βουλευτές που ξέρει ότι έχουν ισχυρές διαφωνίες και αντιρρήσεις. Και έτσι να τους δώσει και το δικαίωμα να διαφωνούν, να λένε ότι αν θα ήταν στη Βουλή θα το ψήφιζαν, αλλά ταυτόχρονα να μην επηρεάζουν την τελική έκβαση της ψηφοφορίας, διότι δεν έχουν συμμετοχή. Ένας λόγος είναι αυτός. Λύνει τα χέρια της για να περάσει κρίσιμα μέτρα και κρίσιμα νομοσχέδια. Δεύτερος, νομοσχέδια σαν αυτό για τη δημόσια περιουσία, λέτε, και λοιπά. Παραδείγματος χάρη έχουμε το παραλίες και όλα αυτά. Παραλίες και τα λοιπά, που προκάλεσε σε άλλο αντίδραση. Και από κυβερνητικούς βουλευτές. Αρκετοί κυβερνητικοί βουλευτές βγήκαν και είπαν απαράδεκτο. Αυτό όμως είναι προαπαιτούμενο, ξέρετε, με το νομοσχέδιο με την Τρόικα. Προαπαιτούμενο για τις επικείμενες δόσεις Ιουνίου και Ιουλίου του 1 δις. Λοιπόν, αυτό πρέπει να περάσει. Δεν ξέρω πώς θα διαμορφωθεί τελικά, αλλά φαίνεται ότι οι αντιδράσεις ήταν σφοδρές. Επομένως, προκειμένου να περάσει, θέλει να ελέγχει τη σύνθεση και να είναι και περιορισμένη σύνθεση και υποβαθμισμένη η λειτουργία της Βουλής, προκειμένου αυτό το νομοσχέδιο να περάσει πιο εύκολα. Η μικρή ΔΕΗ επίσης, που προκαλεί αντιδράσεις ιδιαίτερα σε βουλευτές, που είναι από τον νομό Κοζάνης, από τον νομό Αρκαδίας, αλλά και όχι μόνο. Και αυτό το νομοσχέδιο είναι προαπαιτούμενο και επομένως και εδώ θέλει να αποφύγει προβλήματα η κυβέρνηση. Το δεύτερο είναι κρεμούσες υποθέσεις στην Επιτροπή Δεοντολογίας για άρση ασυλίας, οι οποίες μετά θα πήγαιναν στη Βουλή για συζήτηση. Τώρα αυτές όλες οι υποθέσεις παραπέμπονται για τον Οκτώβριο. Ανάμεσα σε αυτές ήταν και Κασιδιάρης για το βίντεο με Μπαλτάκο. Βεβαίως. Κασιδιάρης, Παναγιωτόπουλος, Γεωργιάδης, η υπόθεση με τον κύριο Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Μιχελάκη. Χτες θα έπρεπε να συζητηθούν 2 βουλευτές της κυβέρνησης, των κυβερνητικών κομμάτων, οι οποίοι είχαν αιτήματα για άρση ασυλίας στην Επιτροπή Δεοντολογίας, και η Επιτροπή Δεοντολογίας που ήταν να συζητήσει χτες δεν έγινε, διότι την πρόλαβε η χειροκόλληση του κλεισίματος της Ολομέλειας. Υπάρχει και αυτό βεβαίως, και η γενική κατεύθυνση της κυβέρνησης είναι να πει εντάξει, όλα που βαίνουν καλώς, το θερμόμετρο πέφτει, οι βουλευτές πάνε διακοπές, η πολιτική ζωή μπαίνει σε περίοδο θερινής αναστόνης, και επομένως έτσι να υποβαθμίσει όλα τα θέματα που ανακύπτουν και μετά τις εκλογές, αλλά και τα θέματα τα οποία προκύπτουν σε μια περίοδο όπου έχουμε να αντιμετωπίσουμε κρίσιμα και ουσιαστικά προβλήματα, όπως είναι η διαπραγμάτευση για το χρέος. Όλα αυτά επιτείνουν και καθιστούν ακόμα πιο επιτακτική την θέση που έχουμε για εκλογές. Εμείς, όπως είπα και χθες στις δηλώσεις μου, το μόνο λόγο που θα βλέπαμε να κλείσει η Ολομέλεια της Βουλής είναι για να προχωρήσει η χώρα άμεσα σε εκλογές. Όλα αυτά θυμίζουν την περίοδο μάλλον του 2009, όπου και τότε είχε κλείσει νωρίτερα βέβαια η Βουλή ευνηδιαστικά, και βεβαίως είχε κλείσει για πολύ συγκεκριμένους τότε λόγους. Νομίζω ότι η ιστορία επαναλαμβάνεται προς το χειρότερο. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Λαφαζάνη. Να είστε καλά. Καλή σας ημέρα. Γεια σας.